Ada Lovelace, η πρώτη γυναίκα προγραμματίστρια. Η Augusta Ada King Commissa του Lovelace γεννήθηκε στο Λονδίνο το 1815. Ο πατέρας της ήταν ο διάσημος ποιητής Lord Osborne, ενώ η μητέρα της, Anna Isabella Bilbank, ήταν μαθηματικός. Η μητέρα της την ενθάρρυνε να μελετήσει μαθηματικά, καθώς ανέπτυξε την φαντασία της, την οποία είχε κληρονομήσει από τον πατέρα της. Το ταλέντο της στα μαθηματικά της επέτρεψε να συνεργαστεί με τον μεγάλο Βρετανό μαθηματικό και εφευρέτη Charles Babbage. Μετέφρασε τις σημειώσεις του Charles Babbage για την αναλυτική μηχανή και επιπλέον πρόσθεσε και τις δικές της. Αυτές οι σημειώσεις θεωρήθηκαν ότι ήταν το πρώτο πρόγραμμα που είχε ποτέ γραφτεί. Η Ada Lovelace προέβλεψε ότι μια παρόμοια μηχανή στο εγγύς μέλλον θα μπορεί όχι μόνο να επιλύει μαθηματικά προβλήματα, αλλά και να συνθέτει πολύπλοκη μουσική και να παράγει γραφικά. Συχνά την αποκαλούν σαν την πρώτη προγραμματίστρια του κόσμου. Η επιστημονική της τριλογία βασίζεται στη διαίσθηση, στη συγκέντρωση και στην αιτιολογία. Η Ada Lovelace έπαιρνε περισσότερη ευχαρίστηση με το να οραματίζεται και να δημιουργεί για τον εαυτό της από το να καθοδηγείται από κάποιο έτοιμο μαθηματικό μοντέλο. Κατάλαβε τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόταν τη σκέψη της και έτσι έχτισε μια γέφυρα για το μέλλον. Το 1980 η συνεισφορά της αναγνωρίστηκε από το Υπουργείο Αμήνης των ΗΠΑ, όπου παρουσίασε προς τιμή της μια γλώσσα προγραμματισμού την οποία και ονόμασε Ada Programming Language. Η Ada Lovelace αποτελεί και ασφαλή έμπνευση για τους νέους επιστήμονες και ιδιαίτερα για τις νέες γυναίκες που ασχολούνται σε διάφορους τεχνολογικούς τομείς σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστώ.